Σταμάτα. Μη μετακινείς την οθόνη. Έχεις νιώσει ποτέ μια παράξενη αίσθηση επίγοντος να σε κυριεύει καθώς πλησιάζει η Κυριακή? Όχι το συνηθισμένο άγχος της εβδομάδας, αλλά κάτι βαθύτερο. Μια αόρατη πίεση, σαν να μετράει αντίστροφα ο χρόνος για κάτι που δεν μπορείς να προσδιορίσεις. Αυτό το κάλεσμα, εκλεκτή ψυχή, δεν είναι του μυαλού σου. Είναι ένα ηχόχρωμα από τον ουρανό, μια κλίση που έχει ήδη σταλεί στο πνεύμα σου, και αυτό το βίντεο είναι η επιβεβαίωση. Αυτή η πίεση στο στήθος σου όταν ξυπνάς, εκείνο το βάρος του ώμου σου που δεν εξηγείται από την κούραση της ημέρας, είναι η φυσική εκδήλωση μιας πνευματικής μάχης για τον χρόνο σου. Το σώμα σου αντιδρά σε κάτι που η ψυχή σου ήδη γνωρίζει, ότι ένα θεϊκό ραντεβού έχει οριστεί. Δεν είναι αρρώστια, δεν είναι άγχος. Είναι το βάρος της προσμονής για μια συνάντηση που μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Και μέσα σε αυτή την πίεση, οι αποφάσεις γίνονται θολές. Μια αναβλητικότητα σε κυριεύει για πράγματα που άλλοτε ήταν απλά, μια δεύτερη σκέψη για κάθε βήμα, ένας δισταγμός που μοιάζει με παράλυση. Είναι σαν μια φωνή να σου ψιθυρίζει να περιμένεις, να το αφήσεις για αύριο, να μην κάνεις καμία κίνηση. Αυτός ο δισταγμός δεν είναι δικό σου. Είναι μια στρατηγική του εχθρού για να σε κρατήσει ακίνητο, ακριβώς τη στιγμή που ο Θεός σε καλεί να προχωρήσεις. Και ξαφνικά νιώθεις μια έντονη επιθυμία να μείνεις μόνος. Ακόμα και όταν είσαι περιτριγυρισμένος από αγαπημένα πρόσωπα, οι συζητήσεις μοιάζουν κενές και ο θόρυβος σε πνίγει. Αυτή η επιθυμία για απόσυρση δεν είναι αντικοινωνικότητα. Είναι το πνεύμα σου που προσπαθεί να βρει την ησυχία που απαιτείται για να ακούσει την κλήση. Ο ουρανός δεν λειτουργεί με ειδοποιήσεις, αλλά με ψιθύρους που απαιτούν απόλυτη σιωπή και μοναξιά για να γίνουν αντιληπτοί. Μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα καταλάβεις γιατί αυτή η Κυριακή που έρχεται δεν είναι σαν τις άλλες και γιατί νιώθεις αυτή την αόρατη πίεση πάνω σου. Θα λάβεις το όνομα της πνευματικής παρέμβασης που προσπαθεί να κλέψει την ευλογία σου πριν καν φτάσει. Θα ανακαλύψεις μια λέξη κλειδί στα ελληνικά της Καινής Διαθήκης που επαναπροσδιορίζει τον χρόνο και αποκαλύπτει γιατί τώρα είναι η κρίσιμη στιγμή σου. Θα μάθεις τα 3 πρακτικά βήματα για να προετοιμάσεις την ψυχή σου και να καθαρίσεις τον πνευματικό χώρο γύρω σου, ώστε να ακούσεις το μήνυμα του Θεού ολοκάθαρα χωρίς παρεμβολές. Και θα νιώσεις την επιβεβαίωση ότι δεν είσαι τρελός, δεν το φαντάζεσαι, είσαι μια εκλεκτή ψυχή που καλείται σε ένα προσωπικό θεϊκό ραντεβού. Έχεις νιώσει ποτέ ότι η πνευματική επίθεση δεν έρχεται σαν θύελλα, αλλά σαν ένας ψίθυρος που σου κλέβει την Κυριακή σου? Κι αν αυτή η αόρατη πίεση που νιώθεις δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά απόδειξη ότι υπάρχει κάτι πολύτιμο μέσα σου που ο εχθρός θέλει απεγνωσμένα να χάσεις. Ενώ πολλοί το λένε άγχος, λίγοι καταλαβαίνουν ότι αυτές οι στοχευμένες επιθέσεις θορύβου και απόσπασης της προσοχής δεν ξεκινούν τυχαία. Ξεκινούν όταν ο Θεός έχει ορίσει έναν καιρό για τη ζωή σου. Αλλά κι αν ο λόγος που νιώθεις αυτή την πίεση είναι ακριβώς επειδή δεν έχεις μάθει ακόμα πώς να κλειδώνεις την πόρτα Σεό, τι προσπαθεί να μπει πριν την ώρα του. Τώρα σκέψου μαζί μου, κι αν όλη αυτή η αναταραχή που πέρασες μέχρι σήμερα είναι η απάντηση στην ερώτηση που βαραίνει την καρδιά σου εδώ και χρόνια. Κύριε, γιατί νιώθω ότι ο εχθρός πάντα προσπαθεί να μου κλέψει τη χαρά ακριβώς πριν συμβεί κάτι καλό? Καθώς προσευχόμουν ακριβώς για αυτή την αίσθηση της κλεμμένης ευλογίας, ο Κύριος με οδήγησε σε αυτό το πνευματικό εγχειρίδιο που ονομάζεται το μυστικό των προσευχών που θωρακίζουν τους εκλεκτούς από τον πνευματικό φθόνο. Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς για διάβασμα. Είναι μια ασπίδα πνευματικής διάκρισης. Ένα εργαλείο φτιαγμένο για όποιον θέλει να αναγνωρίσει τον κλέφτη του καιρού, να ενισχύσει την πνευματική του ακοή και να μάθει συγκεκριμένες προσευχές για να θωρακίσει το μυαλό του, το σπίτι του, τα σχέδιά του και τον σκοπό του από τον φθόνο που προσπαθεί να αποδυναμώσει αυτό που ο Θεός έχει ξεκινήσει. Πολλοί εκλεκτοί εδώ έχουν ήδη νιώσει ότι χρειάζονται πνευματική προστασία, αλλά ακόμα δεν έχουν πάρει την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασέ το τώρα, είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι απομένουν λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Αποκαλύπτει προσευχές και κατευθύνσεις που πολλοί αγνοούν,
αλλά που μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζεις την ανεξήγητη αναβλητικότητα, τους ξαφνικούς καυγάδες που ξεσπούν από το τίποτα και εκείνο το αίσθημα ότι κάτι δεν πάει καλά κάθε Σάββατο βράδυ. Μην περιμένεις να χάσεις άλλη μια ευκαιρία για να αναζητήσεις προστασία. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί κανένας θόρυβος του εχθρού δεν είναι πιο δυνατός από την ασπίδα της σιωπής που ο Θεός μπορεί να υψώσει γύρω σου. Αν είσαι από τους πρώτους που θα το κατεβάσουν, γύρνα εδώ και γράψε «Αμήν». Αυτή θα είναι η πράξη πίστης σου και σήμερα κιόλας ο Θεός μπορεί να σου δείξει τον λόγο για τον οποίο ο κλεμμένος καιρός της χαμένης ευκαιρίας πολεμά τόσο σκληρά εναντίον της ζωής σου. Αυτό που νιώθεις είναι η ατμόσφαιρα που αλλάζει γύρω από ένα σφραγισμένο ραντεβού. Για να μπορέσεις να παραστείς σε αυτό το ραντεβού, χρειάζεσαι έναν χώρο πνευματικά αποστηρωμένο, μια ασπίδα που κρατά τον θόρυβο του κόσμου έξω και ενισχύει τον ψίθυρο του ουρανού μέσα. Γιατί η φωνή του Θεού δεν ανταγωνίζεται, απλώς περιμένει τη σιωπή για να ακουστεί. Αυτή η ασπίδα δεν χτίζεται με κόπο, αλλά με αποκάλυψη. Και γι' αυτό εκλεκτή ψυχή, αν αυτή η λέξη αντυχεί μέσα σου, πάτησε το κουμπί like. Όχι για μένα, όχι για τον αλγόριθμο, αλλά ως μια πράξη πίστης. Κάθε like είναι σαν να ανάβεις ένα κερί σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, στέλνοντας ένα σήμα στον ουρανό ότι αναγνωρίζεις το κάλεσμα και βοηθώντας αυτό το φως να φτάσει σε μια άλλη ψυχή που νιώθει την ίδια πίεση και δεν ξέρει γιατί. Και πάνω σε αυτό ακριβώς, πάνω στην κλειστή, ξύλινη πόρτα με τη λέξη Κυριακή σκαλισμένη πάνω της, πάνω στο ψηφιακό ρολόι που δείχνει 11:11, πάνω στην αίσθηση ότι σε καλύπτει ένα αόρατο ηχομονωτικό γυαλί. Υπάρχει ένας σφραγισμένος φάκελος 30 λεπτών που χωράει ακριβώς μέσα στο 48ωρο πριν το πρωινό της Κυριακής. Ένα πνευματικό κλειδί που ο εχθρός δεν θέλει να μάθεις ότι υπάρχει. Κράτα το στο πίσω μέρος του μυαλού σου. Και πέρα από το ψηφιακό μας βιβλίο προσευχών, «Εκλεκτή ψυχή», έχεις εδώ έναν ακόμα τρόπο να ενισχύσεις αυτό το μήνυμα που έφτασε στο σπίτι σου σήμερα και να το κάνεις να φτάσει σε όλο και περισσότερες εκλεκτές ψυχές σαν εσένα. Δεν λαμβάνουμε ούτε ένα λεπτό για κάθε λέξη που σου παραδίδω κάθε μέρα εδώ στο κανάλι. Ως ένας τρόπος για να επιστρέψεις κάτι από αυτό που λαμβάνεις εδώ, διατηρούμε επίσης έναν σύνδεσμο εθελοντικής δωρεάς ανοιχτό, ακριβώς κάτω από το ψηφιακό βιβλίο, στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Οποιοδήποτε ποσό χωράει στο χέρι σου σήμερα, οποιαδήποτε ποσότητα που θα υποδείξει η καρδιά σου. Αυτό είναι που συντηρεί το κανάλι μας όρθιο. Αυτό είναι που κάνει το επόμενο μήνυμα να φτάσει σε κάποιον άλλον που το χρειάζεται ακριβώς όπως το χρειάστηκες εσύ. Σε περιμένω εκεί, εκλεκτή ψυχή. Και αν χρειαστεί να φύγεις πριν το τέλος αυτού του βίντεο, αυτή η ασπίδα σε περιμένει ήδη στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο, ακριβώς από κάτω. Αλλά σε παρακαλώ, μείνε μέχρι το τέλος, γιατί χωρίς το πλαίσιο που έρχεται τώρα, ο σφραγισμένος φάκελος δεν λειτουργεί με την ίδια δύναμη πάνω στον καιρό σου. Χωρίς αυτό, είναι απλά πληροφορία, όχι αποκάλυψη. Γιατί δεν σου έχω πει ακόμα το πιο σημαντικό πράγμα. Υπάρχει ένας λόγος που αυτή η πίεση έρχεται ως κύματα, ένας λόγος που οι επιθέσεις του εχθρού μοιάζουν τόσο προσωπικές και χρονικά συντονισμένες. Δεν είναι απλώς για να σου κλέψουν τη χαρά. Είναι για να σε εμποδίσουν να λάβεις κάτι που έχει ήδη αποσταλεί και φέρει το όνομά σου. Λοιπόν, για να προετοιμαστείς, πρέπει πρώτα να δημιουργήσεις χώρο. Όχι στο σπίτι σου, αλλά μέσα σου. Κλείσε για μια στιγμή τα μάτια σου αν μπορείς. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Αισθάνσου το βάρος στους ώμους σου. Τώρα καθώς εκπνέεις, φαντάσου ότι αυτό το βάρος δεν είναι δικό σου για να το κουβαλάς. Είναι ο θόρυβος του εχθρού και με αυτή την εκπνοή του δίνεις διαταγή να φύγει. Αυτή η πράξη δεν είναι απλώς χαλάρωση. Είναι μια δήλωση κυριαρχίας πάνω στον πνευματικό σου χώρο. Γιατί μέσα στις επόμενες στιγμές θα σου δώσω 4 συγκεκριμένα σημάδια, 4 πνευματικές καρφίτσες που έχει ρίξει ο ουρανός στον δρόμο σου αυτή την εβδομάδα. Δεν είναι γενικά συναισθήματα. Είναι ακριβή, αναγνωρίσιμα γεγονότα. Αν αναγνωρίσεις έστω και ένα, τότε δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Η κλίση είναι για σένα και αυτή η Κυριακή είναι η προθεσμία σου. Άκου προσεκτικά. Το πρώτο σημάδι είναι η επιθυμία για απόσυρση. Ήσουν σε μια συγκέντρωση, ίσως σε ένα οικογενειακό τραπέζι ή με φίλους, και ξαφνικά οι φωνές γύρω σου άρχισαν να μοιάζουν με μακρινό βουητό.
Ένιωσες μια ακατανίκητη ανάγκη να σηκωθείς και να πας σε ένα άλλο δωμάτιο, να κλείσεις την πόρτα, όχι από θυμό ή λύπη, αλλά από μια δίψα για σιωπή. Ήσουν περιτριγυρισμένος από αγάπη, αλλά ένιωθες πνιγμένος από τον θόρυβο. Αυτή δεν είναι αντικοινωνικότητα, εκλεκτή ψυχή. Είναι το πνεύμα σου που ουρλιάζει για τον ήσυχο χώρο που απαιτεί η θεϊκή συνάντηση. Το δεύτερο σημάδι είναι το αποτύπωμα του διπλού αριθμού. Ίσως ξύπνησες απότομα στη μέση της νύχτας, χωρίς λόγο, και κοίταξες το ρολόι σου μόνο για να δεις να γράφει 2, 22 ή 3, 33. Ή ίσως, κατά τη διάρκεια της ημέρας, το βλέμμα σου έπεσε πάνω σε μία πινακίδα, μία απόδειξη, το κινητό σου, και είδες τον αριθμό 1111. Δεν το έψαξες, σου παρουσιάστηκε. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Είναι ο ουρανός που χρησιμοποιεί τη γλώσσα των σημαδιών για να σου πει «Πρόσεχε, ο χρόνος σου πλησιάζει, ετοιμάσου». Και σχετικά με εκείνη την οθόνη του κινητού που φώτισε ξαφνικά το σκοτεινό δωμάτιο, σου έχω ήδη αφήσει την ασπίδα να σε περιμένει στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αν χρειαστεί να φύγεις πριν το τέλος, είναι εκεί. Αλλά μείνε, γιατί το όνομα αυτού που σου συμβαίνει δεν έχει υποθεί ακόμα. Το τρίτο σημάδι είναι η ηχό του παρελθόντος. Ενώ οδηγούσες ή έκανες δουλειές στο σπίτι, ένα τραγούδι από τα εφηβικά σου χρόνια, ένα τραγούδι που είχες σχεδόν ξεχάσει, άρχισε να παίζει ξαφνικά στο ραδιόφωνο. Ένα τραγούδι συνδεδεμένο με μια εποχή πιο αγνής πίστης, πριν ο κόσμος χαράξει τις πληγές του πάνω σου. Και για μια στιγμή ένιωσες μια γλυκόπικρη νοσταλγία, μια λαχτάρα για εκείνη την απλότητα. Αυτό δεν είναι απλή νοσταλγία. Είναι ο Θεός που σου υπενθυμίζει την καρδιά που είχες όταν τον συνάντησες για πρώτη φορά, την καρδιά που θέλει να συναντήσει ξανά αυτή την Κυριακή. Το τέταρτο σημάδι είναι το αποτύπωμα του ονείρου. Ξύπνησες ένα πρωί αυτή την εβδομάδα, ίσως σήμερα, με την καρδιά σου να χτυπά δυνατά. Δεν μπορούσες να θυμηθείς το όνειρο, καμία εικόνα, καμία λέξη. Αλλά αυτό που έμεινε ήταν μια έντονη ανεξήγητη αίσθηση στο στήθος σου. Μια βεβαιότητα που δεν χρειαζόταν λογική. Κάτι μεγάλο έρχεται. Δεν ήταν φόβος, αλλά μια ηλεκτρισμένη προσμονή. Αυτή η αίσθηση δεν είναι δημιούργημα του υποσυνείδητού σου. Είναι η σφραγίδα που άφησε ένας ουράνιος αγγελιοφόρος στο πνεύμα σου ενώ κοιμόσουν για να σε προετοιμάσει. Αν έστω και ένα από αυτά τα σημάδια χτύπησε την πόρτα της καρδιάς σου, τότε άκουμε. Δεν είναι φαντασία, δεν είναι το άγχος σου. Είναι η επιβεβαίωση. Ο ουρανός σε έχει ξεχωρίσει. Αυτά τα σημάδια είναι τα φώτα προσγείωσης που ανάβουν στον διάδρομο της ψυχής σου, σηματοδοτώντας ότι η άφιξη μιας ευλογίας είναι επικείμενη και η πίεση που νιώθεις είναι η αντίσταση του εχθρού που βλέπει τα ίδια φώτα και προσπαθεί απεγνωσμένα να μπλοκάρει τον διάδρομο. Γιατί αυτό που σου συμβαίνει έχει όνομα. Η στρατηγική του εχθρού έχει όνομα. Και ο χρόνος που έχει οριστεί για σένα έχει ένα βιβλικό όνομα που αλλάζει τα πάντα. Πριν σου δώσω το όνομα του εχθρού που σε πολεμά, πρέπει να αναγνωρίσεις ότι είσαι ένας από αυτούς που έχουν κληθεί. Η αναγνώριση είναι η πρώτη πράξη εξουσίας. Γι' αυτό, αν έχεις βιώσει έστω και 2 από αυτά τα 4 σημάδια αυτή την εβδομάδα, θέλω να κάνεις κάτι τώρα. Θέλω να κατέβεις στα σχόλια και να γράψεις τον αριθμό 777. Αυτός ο αριθμός δεν είναι τυχαίος. Είναι ο αριθμός της θεϊκής τελειότητας. Γράφοντας 777, δεν σχολιάζεις απλώς. Δηλώνεις στον πνευματικό κόσμο «Με είδες, σε είδα, αναγνωρίζω την κλίση, είμαι παρόν». Και πριν σου αποκαλύψω το όπλο που θα προστατεύσει την ευλογία σου αυτή την Κυριακή, πρέπει να σου δώσω το όνομα αυτού που κουβαλάς. Γιατί ο εχθρός δεν επιτίθεται σε τυχαίους ανθρώπους. Επιτίθεται σε αυτούς που κουβαλούν κάτι πολύτιμο. Στην Καινή Διαθήκη υπάρχουν 2 λέξεις για τον χρόνο. Η μία είναι ο χρόνος, τα λεπτά και οι ώρες που περνούν. Αλλά υπάρχει και μια άλλη λέξη, μια λέξη που ο εχθρός φοβάται. Αυτή η λέξη είναι καιρός. Δεν είναι απλώς χρόνος, είναι η θεϊκά ορισμένη στιγμή. Η κατάλληλη ευκαιρία, η πύλη που ανοίγει ο Θεός για μια συγκεκριμένη πράξη, για μια συγκεκριμένη ευλογία, σε μια συγκεκριμένη ζωή. Αυτή η Κυριακή δεν είναι απλώς μια ημερομηνία στον χρόνο σου. Είναι ο καιρός σου. Και η κατανόηση αυτής της λέξης είναι το πρώτο κλειδί για να ξεκλειδώσεις την πόρτα του ραντεβού σου. Η διαφορά, εκλεκτή ψυχή,
ανάμεσα στο να είσαι επιλεγμένος και στο να είσαι καλυμμένος, είναι η κατανόηση ότι ο εχθρός, ο κλέφτης του καιρού, δεν ενδιαφέρεται για τον χρόνο σου. Δεν του αρκεί να σου κλέψει μία ώρα. Θέλει να σου κλέψει τον καιρό σου. Εκείνη τη μία θεϊκά ορισμένη στιγμή που περιέχει τη δύναμη 100 ωρών. Και η πίεση που νιώθεις είναι απλώς η σκιά της παρουσίας του καθώς πλησιάζει την πύλη σου. Αλλά υπάρχει ένας λόγος που νιώθεις αυτή τη σκιά τόσο έντονα αυτή την εβδομάδα. Είναι γιατί η σφραγίδα αυτής της ώρας που διασχίζεις έχει ήδη γίνει ορατή στον πνευματικό κόσμο. Και αυτό που έχει σφραγιστεί από τον ουρανό προσελκύει την προσοχή της κόλασης. Και στο λέω αυτό γιατί το έχω δει να συμβαίνει. Έχω δει εκλεκτές ψυχές, χρησμένες, να φτάνουν στο κατόφλι του καιρού τους. Να νιώθουν την ίδια ακριβώς πίεση που νιώθεις εσύ τώρα και να στέκονται εκεί, ανυπεράσπιστες. Τους έβλεπα να μπερδεύουν την πνευματική επίθεση με προσωπική αδυναμία, να ερμηνεύουν τη θεϊκή κλίση ως άγχος και να αφήνουν τον κλέφτη του καιρού να τους πείσει να κάνουν πίσω. Ακριβώς τη στιγμή που ο Θεός τους καλούσε να κάνουν ένα βήμα μπροστά. Τους έβλεπα να χάνουν το ραντεβού τους όχι από έλλειψη πίστης, αλλά από έλλειψη πνευματικού εξοπλισμού. Και το ξέρεις ήδη αυτό, απλά δεν του είχες δώσει ακόμα όνομα. Αυτή η αόρατη πίεση στο στήθος σου που σε ξυπνάει τα ξημερώματα. Αυτή η ξαφνική παράλυση μπροστά σε απλές αποφάσεις. Αυτή η βαθιά, ανεξήγητη επιθυμία να απομονωθείς από τον θόρυβο του κόσμου, ακόμα και όταν ο κόσμος είναι τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Αυτά δεν είναι συμπτώματα μιας κακής εβδομάδας. Είναι τα σημάδια μιας στοχευμένης εκστρατείας εναντίον του πεπρωμένου σου. Πριν σου ονομάσω την ασπίδα για αυτή τη συγκεκριμένη πίεση, πήγαινε με τον αντίχειρά σου στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Απλώς άνοιξέ το σε μία νέα καρτέλα. Γιατί αυτό που θα βρεις εκεί δεν είναι απλώς μια λύση. Είναι ένα οπλοστάσιο για την ψυχή σου. Ήταν όταν μια εκλεκτή ψυχή μου έγραψε, περιγράφοντας ακριβώς αυτή την αίσθηση ότι οι ευλογίες της κλέβονταν μια μέρα πριν φτάσουν, και εγώ στάθηκα χωρίς απάντηση μπροστά στον Θεό, που ο Κύριος έβαλε στα χέρια μου αυτό το πνευματικό εγχειρίδιο που ονομάζεται «Το μυστικό των προσευχών» που θωρακίζουν τους εκλεκτούς από τον πνευματικό φθόνο. Δεν είναι απλώς ένα βιβλίο, είναι μια πνευματική στρατηγική. Αποκαλύπτει τις προσευχές και τις αρχές για να κλειδώσεις την πόρτα στον κλέφτη του καιρού, για να ξεχωρίσεις τη φωνή του Θεού από τον θόρυβο του εχθρού και να χτίσεις ένα τείχος προστασίας γύρω από τον σκοπό σου. Αλλά πρέπει να σε προειδοποιήσω. Απομένουν λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και διακήρυξε την πίστη σου γράφοντας «Αμήν». Σήμα πίστης δηλωμένο. Θα το βρεις στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Και μέσα σε αυτό το βιβλίο θα βρεις το πνεύμα πίσω από το εδάφιο προς Εφεσίους 5, εδάφια 15 και 16 που λέει «Βλέπετε ούν πώς ακριβώς περιπατέετε μη ως άσοφοι, αλλώς σοφοί, εξαγοραζόμενοι των καιρών, ότι άι ημέρε πονηρέ ήσιν». Προσέξτε, λέει, εξαγοράστε τον καιρό. Δεν λέει περιμένετε τον καιρό ή ελπίστε για τον καιρό. Λέει εξαγοράστε τον. Αυτό υποδηλώνει μια πράξη, μια συναλλαγή, μια συνειδητή απόφαση να πληρώσεις το τίμημα της προσοχής και της προετοιμασίας για να αρπάξεις τη θεϊκή στιγμή. Αυτό το βιβλίο σε διδάσκει πώς να κάνεις αυτή την εξαγορά και ξέρω ότι θα διστάσεις. Θα σκεφτείς, μπορώ να το κάνω μόνος μου, απλώς θα προσευχηθώ περισσότερο. Δεν χρειάζομαι ένα βιβλίο για αυτό. Και ενώ η προσευχή είναι το θεμέλιο, αυτό το βιβλίο είναι η αρχιτεκτονική. Είναι λιγότερο από το κόστος ενός καφέ και ενός σνακ που θα ξεχάσεις σε μια ώρα, αλλά σου παραδίδει κλειδιά που θα προστατεύουν τις ευλογίες σου για τους επόμενους 12 μήνες. Είναι λιγότερο από μια μηνιαία συνδρομή σε μια πλατφόρμα που σου κλέβει τον χρόνο, για ένα εργαλείο που θα εξαγοράσει τον καιρό σου. Και γι' αυτό ολόκληρο το ρίσκο είναι πάνω μου. Έχεις εγγύηση επιστροφής χρημάτων 7 ημερών. Κατέβασέ το, διάβασέ το, εφάρμοσέ το. Αν μέχρι την επόμενη Κυριακή η αόρατη πίεση δεν έχει αντικατασταθεί από μια αίσθηση θεϊκής εξουσίας, αν δεν νιώσεις την αλλαγή στην πνευματική ατμόσφαιρα του σπιτιού σου, στείλε μου ένα email και θα σου επιστρέψω κάθε λεπτό. Χωρίς ερωτήσεις, χωρίς πίεση, χωρίς κριτική. Το μόνο ρίσκο που διατρέχεις είναι να μην το κάνεις
και να αφήσεις έναν ακόμη καιρό να περάσει ανυπεράσπιστος. Ο Γιώργος, αρχιτέκτονας 45 ετών από τη Θεσσαλονίκη, ένιωθε ότι οι καλύτερες ιδέες του κλέβονταν πνευματικά μια μέρα πριν τις παρουσιάσει. Μετά την εφαρμογή των προσευχών ασπίδα από το βιβλίο, όχι μόνο εξασφάλισε το μεγαλύτερο συμβόλαιο της καριέρας του, αλλά ένιωσε μια πρωτοφανή ηρεμία κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, σαν ο χώρος να ήταν καθαρισμένος. Η Ελένη, νοσηλεύτρια 38 ετών από την Πάτρα, ένιωθε ότι κάθε φορά που είχε ρεπό για να ξεκουραστεί, μια ξαφνική οικογενειακή κρίση ξεσπούσε από το πουθενά. Άρχισε να χρησιμοποιεί τις προσευχές για να σφραγίζει τον χρόνο της πριν καν ξεκινήσει το ρεπό της. Για πρώτη φορά, μετά από χρόνια, πέρασε 2 συνεχόμενα ρεπό σε απόλυτη γαλήνη, νιώθοντας την ενέργειά της να αποκαθίσταται αντί να εξαντλείται. Ο Μιχάλης, ιδιοκτήτης καφέ 52 ετών από το Ηράκλειο, έβλεπε μια ανεξήγητη πτώση πελατών κάθε Σαββατοκύριακο, που πλησίαζε σε μια σημαντική οικονομική προθεσμία. Αφού άρχισε να προσεύχεται τις προσευχές θωράκισης πάνω στην επιχείρησή του κάθε Παρασκευή βράδυ, όχι μόνο η πελατεία του σταθεροποιήθηκε, αλλά είδε το πιο κερδοφόρο Σαββατοκύριακο των τελευταίων 2 ετών, ακριβώς όταν το χρειαζόταν περισσότερο. Και αυτοί οι άνθρωποι, όπως και εσύ, ξεκίνησαν με την ίδια αίσθηση μιας αόρατης επίθεσης, με τον ίδιο κλεμμένο καιρό της χαμένης ευκαιρίας να τους χτυπά την πόρτα, με τον ίδιο κλεμμένο καιρό της χαμένης ευκαιρίας να τους ψιθυρίζει ψέματα, με τον ίδιο κλεμμένο καιρό της χαμένης ευκαιρίας να προσπαθεί να τους πείσει ότι η εξάντληση είναι το πεπρωμένο τους. Και πριν σου παραδώσω την επόμενη λέξη που έρχεται τώρα, γιατί έρχεται ακόμα και είναι βαριά, θέλω να σου μιλήσω καθαρά, όπως σου μίλησα νωρίτερα. Όπως ήδη σου είπα, η παραγωγή αυτών των μηνυμάτων, η διατήρηση αυτού του καναλιού στον αέρα, οι ώρες προσευχής και μελέτης για να σου παραδοθεί μια λέξη που δεν είναι απλώς πληροφορία, αλλά αποκάλυψη, όλα αυτά δεν υποστηρίζονται από τον αλγόριθμο. Αν αυτό το μήνυμα σε άγγιξε, αν ένιωσες τον Θεό να σου μιλάει μέσα από αυτές τις λέξεις, σκέψου να γίνεις συνεργάτης σε αυτή την αποστολή. Στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο, ακριβώς κάτω από τον σύνδεσμο για το ψηφιακό βιβλίο, θα βρεις έναν σύνδεσμο για εθελοντική δωρεά. Οποιοδήποτε ποσό, όσο μικρό κι αν σου φαίνεται, είναι ένας σπόρος που φυτεύεται σε αυτό το έργο. Σε περιμένω εκεί, πάλι, εκλεκτή ψυχή. Αλλά η απόκτηση του βιβλίου είναι μόνο το πρώτο βήμα. Είναι η ασπίδα σου. Υπάρχει όμως και ένα σπαθί που πρέπει να μάθεις να χειρίζεσαι. Γιατί ακόμα και με την προστασία που θα χτίσεις, υπάρχει μια εσωτερική μάχη που πρέπει να κερδιθεί. Μια νοοτροπία που ο κλέφτης του καιρού έχει εγκαταστήσει μέσα σου, που μπορεί να σαμποτάρει την ευλογία σου από μέσα προς τα έξω. Και το όνομά της θα σε σοκάρει. Η ώρα έφτασε τώρα, εκλεκτή ψυχή. Η ώρα να σου δοθεί το όνομα αυτού που σου συμβαίνει, η λέξη κλειδί που ξεκλειδώνει το μυστήριο της πίεσης που νιώθεις. Αυτή η λέξη δεν είναι μια ιδέα, είναι ένα πνευματικό κλειδί και είναι κρυμμένη σε κοινή θέα μέσα στην ίδια τη γλώσσα της Καινής Διαθήκης. Στα ελληνικά υπάρχουν 2 λέξεις για τον χρόνο. Η πρώτη είναι ο χρόνος. Είναι ο χρόνος του ορολογιού, τα λεπτά που γίνονται ώρες, οι μέρες που γίνονται εβδομάδες. Είναι ποσοτικός, μετρήσιμος, αδιάφορος. Είναι ο χρόνος που ο εχθρός αγαπά να γεμίζει με θόρυβο και ασήμαντες υποχρεώσεις. Αλλά υπάρχει και μια δεύτερη λέξη. Μια λέξη που κάνει την κόλαση να τρέμει. Η λέξη είναι καιρός. Ο καιρός δεν είναι ποσότητα, είναι ποιότητα. Δεν είναι το πότε, είναι το τώρα του Θεού. Είναι η θεϊκά ορισμένη στρατηγική στιγμή. Η πύλη που ανοίγει ο ουρανός για μια συγκεκριμένη ευλογία, σε μια συγκεκριμένη ζωή, για έναν συγκεκριμένο σκοπό. Αυτή η Κυριακή που έρχεται δεν είναι απλώς άλλη μια ημερομηνία στον χρόνο σου. Είναι ο καιρός σου και όλη η πίεση που νιώθεις. Όλος ο πόλεμος που διεξάγεται για την προσοχή σου γίνεται για να χάσεις αυτή τη θεϊκή πύλη. Ο εχθρός δεν θέλει τον χρόνο σου, θέλει τον καιρό σου. Εσύ είσαι η σφραγισμένη μου συνάντηση. Κλήθηκες πριν τη θεμελίωση του κόσμου. Τώρα ετοιμάζεσαι για να λάβεις. Αυτό που βιώνεις δεν είναι πρωτόγνωρο. Στη βίβλο, ο νεαρός προφήτης Σαμουήλ το έζησε πριν από εσένα. Ενώ υπηρετούσε στο ναό μέσα στη σιωπή της νύχτας, άκουσε μια φωνή να τον καλεί. «Σαμουήλ, Σαμουήλ».
Νόμιζε ότι ήταν η φωνή του ανθρώπου, του ιερέα Ηλί, και έτρεξε σε αυτόν. Ο Ηλί του είπε: «Δεν σε κάλεσα, γύρνα να κοιμηθείς». Αυτό συνέβη 3 φορές. Ο Σαμουήλ άκουγε τη φωνή του Θεού, αλλά την ερμήνευε ως τη φωνή του κόσμου. Την μπέρδευε με το οικείο, το γνωστό, το ανθρώπινο. Ακριβώς όπως εσύ μπερδεύεις την κλήση του Θεού με το άγχος, την κούραση, τις δικές σου σκέψεις. Ακούς τον ουρανό να σε καλεί στον καιρό σου, αλλά τρέχεις στις περισπάσεις, νομίζοντας ότι είναι απλώς μια ακόμη υποχρέωση ή ένας ακόμη φόβος. Μόνο όταν ο Ηλί κατάλαβε ότι ο Κύριος καλούσε το αγόρι, του έδωσε τη σωστή οδηγία. «Πήγαινε, ξάπλωσε, και αν σε καλέσει θα πεις «Μίλα, Κύριε», γιατί ο δούλος σου ακούει». Αυτό το μήνυμα, εκλεκτή ψυχή, είναι ο Ηλί σου. Είναι εδώ για να σου πει: δεν είναι το άγχος σου, δεν είναι η κούρασή σου, δεν είναι η σκέψη σου, είναι ο Κύριος και σε καλεί στον καιρό σου. Θυμάμαι την ιστορία της Μαρίας, μιας μητέρας 2 παιδιών στην Αθήνα, που ένιωθε ακριβώς την ίδια πίεση να συσσωρεύεται μέσα της καθώς πλησίαζε το Πάσχα. Το Μεγάλο Σάββατο, ο σύζυγός της πήρε τα παιδιά στο πάρκο, δίνοντάς τις 2 ολόκληρες απροσδόκητες ώρες απόλυτης ησυχίας στο σπίτι. Ένιωσε την ίδια έλξη που νιώθεις κι εσύ, μια δίψα να μείνει μόνη, να προσευχηθεί. Αλλά τότε ο ψίθυρος του «πρέπει» μπήκε μέσα της. «Πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ για τα ψώνια της τελευταίας στιγμής. Θα έχει πολύ κόσμο αύριο». Επέλεξε τα ψώνια αντί για τη σιωπή. Αργότερα εκείνο το βράδυ ένιωσε μία βαθιά ανεξήγητη αίσθηση απώλειας, σαν να είχε χάσει ένα πολύ σημαντικό ραντεβού που δεν θυμόταν ότι είχε κλείσει. Μήνες μετά, αφού πέρασε μία μεγάλη οικογενειακή δοκιμασία, ο Θεός της έδωσε μία δεύτερη ευκαιρία για σιωπή και σε εκείνη τη σιωπή της αποκάλυψε την ευλογία που είχε ετοιμάσει για εκείνη το Μεγάλο Σάββατο. Μια ευλογία που θα την είχε θωρακίσει για τη δοκιμασία που ερχόταν, αν είχε απλώς επιλέξει να μείνει και να ακούσει. Αυτή η συνειδητοποίηση, εκλεκτή ψυχή, ότι είσαι στο κέντρο ενός πνευματικού πολέμου για τον καιρό σου, δεν είναι για να σε τρομάξει. Είναι για να σε εξοπλίσει. Γιατί όταν ο Θεός σφραγίζει έναν καιρό για κάποιον, του δίνει επίσης μια ταυτότητα για να λειτουργήσει μέσα σε αυτόν. Αυτή η σφραγίδα σε τοποθετεί σε μία από 3 πνευματικές θέσεις αυτή τη σεζόν. 3 ταυτότητες. 3 λειτουργίες στο βασίλειο, σχεδιασμένες για να προστατεύσουν το θεϊκό ραντεβού που σε περιμένει. Άκου προσεκτικά, γιατί το πνεύμα σου θα αναγνωρίσει τη δική σου. Η πρώτη ταυτότητα είναι ο φύλακας του Ιερού Καιρού. Εσύ είσαι αυτός που στέκεται φρουρός πάνω στις θεϊκά ορισμένες στιγμές. Η ευαισθησία σου στην ατμόσφαιρα, αυτή η αίσθηση ότι κάτι έρχεται, δεν είναι αδυναμία, είναι το ραντάρ σου. Σε βλέπω στο πνεύμα να στέκεσαι σε ένα σταυροδρόμι, κρατώντας ένα πνευματικό φανάρι. Γύρω σου, μια πυκνή ομίχλη από ψεύτικες επίγουσες καταστάσεις προσπαθεί να κρύψει τα μονοπάτια. Αλλά τη σωστή στιγμή, εσύ φωτίζεις τον έναν δρόμο, τον δρόμο του καιρού, κάνοντάς τον αλάνθαστο. Ο εχθρός προσπαθεί να σε μπερδέψει, κάνοντάς σε να νιώθεις αγχώδης και ελεγκτικός. Προσπαθεί να μετατρέψει το χάρισμα της διάκρισής σου σε βάρος της υπερανάλυσης, ώστε να φρουρείς κάθε λεπτό αντί για την ιερή στιγμή. Η δεύτερη ταυτότητα είναι ο δέκτης της ουράνιας κλίσης. Εσύ είσαι μια πνευματική κεραία. Η ικανότητά σου να νιώθεις τα πράγματα τόσο βαθιά είναι ο τρόπος με τον οποίο ο ουρανός σου μεταδίδει τα επίγοντα μηνύματά του. Η ψυχή σου είναι σαν ένα ήρεμο, βαθύ πηγάδι μέσα σε ένα θορυβώδες δάσος. Γύρω όλα είναι χάος, αλλά το πνεύμα σου είναι η επιφάνεια του νερού και η φωνή του Θεού είναι η πέτρα που προσγειώνεται τέλεια στο κέντρο, δημιουργώντας καθαρούς, διακριτούς κυματισμούς. Ο εχθρός, γνωρίζοντάς το, προσπαθεί να σε πλημμυρίσει με συναισθηματικό θόρυβο, προσβολές, ανησυχίες, παλιές πληγές, ώστε το νερό του πνεύματός σου να είναι συνεχώς ταραγμένο και να μην μπορείς να ξεχωρίσεις τον κυματισμό της κλίσης του Θεού από τα κύματα των δικών σου συναισθημάτων. Αποκαλεί την ευαισθησία σου αστάθεια. Η τρίτη ταυτότητα είναι ο πολεμιστής της σιωπής. Η δύναμή σου δεν βρίσκεται στις κραυγές, αλλά στη δημιουργία και την υπεράσπιση της ιερής σιωπής. Εκεί που άλλοι φέρνουν χάος, εσύ φέρνεις την ειρήνη που καθιστά τη φωνή του Θεού ακουστή. Στέκεσαι στη μέση ενός πνευματικού τυφώνα από ειδοποιήσεις, απαιτήσεις και φωνές. Αλλά στα χέρια σου κρατάς μία ασπίδα
φτιαγμένη από καθαρή σιωπή. Και σε μια ακτίνα 1 μέτρου γύρω σου, όλα είναι απόλυτα ακίνητα. Ο άνεμος και ο θόρυβος συντρίβονται πάνω στην ασπίδα, αλλά δεν μπορούν να διεισδύσουν στον ιερό σου χώρο. Ο εχθρός προσπαθεί να σε κάνει να πιστέψεις ότι η ανάγκη σου για σιωπή είναι εγωισμός ή αντικοινωνικότητα. Δημιουργεί ψεύτικες κρίσεις και υποχρεώσεις που φαίνονται αγενείς να τις αρνηθείς, για να σε κάνει να νιώθεις ενοχές που επιλέγεις τη μοναξιά αντί για τις επίγουσες απαιτήσεις των άλλων. Τώρα, εκλεκτή ψυχή, θέλω να πάρεις μια στιγμή και να αναπνεύσεις. Ποια από αυτές τις 3 ταυτότητες έκανε το πνεύμα σου να πει «αυτός είμαι εγώ»? Ο φύλακας, ο δέκτης ή ο πολεμιστής? Μην το αναλύσεις υπερβολικά. Πήγαινε με την πρώτη αναγνώριση. Τώρα θέλω να κατέβεις στα σχόλια και να γράψεις μόνο το όνομα του αρχέτυπου που ένιωσες ότι είσαι. Φύλακας, δέκτης ή πολεμιστής. Αυτή δεν είναι απλώς μια απάντηση σε μια ερώτηση. Είναι η πράξη σου να υπογράφεις την ανάληψη της θέσης σου. Είναι η δήλωσή σου στον πνευματικό κόσμο ότι αποδέχεσαι τον ρόλο σου στη μάχη για τον καιρό σου. Και ο φύλακας του ιερού καιρού που μόλις έγραψες ότι είσαι, χωρίς το φανάρι του, είναι απλώς ένας αγχωμένος παρατηρητής. Ο δέκτης της ουράνιας κλίσης, χωρίς καθαρό πηγάδι, είναι απλώς μια ψυχή που πνίγεται στα συναισθήματά της. Ο πολεμιστής της σιωπής, χωρίς την ασπίδα του, είναι το πρώτο θύμα του θορύβου. Γι' αυτό ακριβώς η ταυτότητά σου χρειάζεται την κάλυψή της. Το εγχειρίδιο προσευχών για το οποίο σου μίλησα δεν είναι απλώς ένα βιβλίο. Είναι η κάλυψή σου. Είναι το εργαλείο που δόθηκε ειδικά για εσένα, για να ενισχύσει τη θέση σου και να σε προστατεύσει από την επίθεση που έρχεται εναντίον της. Αν δεν έχεις ήδη εξασφαλίσει το αντίτυπό σου, πήγαινε τώρα στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Έχεις λιγότερο από 72 ώρες μέχρι την Κυριακή. Μην αφήσεις τον εχθρό να σε βρει απροετοίμαστο στη θέση σου. Η απόφαση είναι τώρα. Το μυστικό των προσευχών σε περιμένει. Αλλά υπάρχει μια συγκεκριμένη τακτική, ένας συγκεκριμένος τύπος επίθεσης, που ο κλέφτης του καιρού φυλάει ειδικά για κάθε ένα από αυτά τα 3 αρχέτυπα. Είναι το πιο ύπουλο όπλο του, γιατί μοιάζει με τη φυσική αδυναμία του καθενός. Και αυτή είναι η επόμενη λέξη που ο Θεός θέλει να σου αποκαλύψει. Αφού έχεις πλέον αποδεχτεί την ταυτότητά σου στον πόλεμο αυτό, πρέπει να γνωρίζεις ότι ο κλέφτης του καιρού δεν θα τα παρατήσει. Τώρα που έχεις όνομα και θέση, οι επιθέσεις του θα γίνουν πιο συγκεκριμένες, πιο ύπουλες. Έχει 3 τακτικές που φυλάει ειδικά για την ψυχή που μόλις φόρεσε την πανοπλία της. 3 στρατηγικές σχεδιασμένες για να σε κάνουν να αμφισβητήσεις την ίδια την ταυτότητα που μόλις αποδέχτηκες. Η πρώτη τακτική είναι η καταιγίδα των ειδοποιήσεων. Ακριβώς τη στιγμή που αποφασίζεις να αφιερώσεις χρόνο στον Θεό, το κινητό σου αρχίζει να δονείται ασταμάτητα. Ένα email που θα μπορούσε να περιμένει. Ένα μήνυμα σε μια ομαδική συνομιλία που δεν έχει καμία σημασία. Μια ειδοποίηση από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για κάτι που συνέβη πριν από 3 ημέρες. Κάθε δόνηση, κάθε ήχος είναι ένας μικρός κλέφτης που αποσπά ένα κομμάτι από τον καιρό σου, διασπώντας την προσοχή σου σε 1000 κομμάτια μέχρι να μην απομείνει τίποτα για τον Θεό. Το όπλο σου ενάντια σε αυτό είναι η πράξη της αφιερωμένης σιωπής. Δεν είναι απλώς το να βάλεις το κινητό σου στο αθόρυβο. Είναι μια πράξη εξουσίας. Παίρνεις το κινητό σου, πηγαίνεις στο ημερολόγιο και προγραμματίζεις 30 λεπτά ως ραντεβού με τον βασιλιά. Το γράφεις και μετά το βάζεις σε λειτουργία πτήσης. Δεν απενεργοποιείς απλώς τις ειδοποιήσεις διακηρύσεις ότι για τα επόμενα 30 λεπτά ο μόνος που έχει πρόσβαση σε αυτή τη γραμμή είσαι εσύ και ο ουρανός. Αυτό είναι η αναγνώριση. Η δεύτερη τακτική είναι ο ψίθυρος της αναβολής. Αφού έχεις νικήσει την εξωτερική καταιγίδα, αρχίζει η εσωτερική. Μια φωνή που μοιάζει τρομακτικά με τη δική σου αρχίζει να ψιθυρίζει «Είσαι τόσο κουρασμένος, το αξίζεις να ξεκουραστείς, άστο για αύριο. Μια μέρα είναι, τι διαφορά θα κάνει, μπορείς να προσευχηθείς και το βράδυ». Είναι η φωνή του λογικού συμβιβασμού. Σε πείθει ότι η ανάπαυση είναι πιο πνευματική από την πειθαρχία, ακριβώς τη στιγμή που η πειθαρχία είναι η πύλη για την αληθινή ανάπαυση. Το όπλο σου ενάντια σε αυτό είναι το διάταγμα της μοναξιάς.
Στέκεσαι όρθιος, ακόμα κι αν είσαι μόνος στο δωμάτιο και λες φωναχτά, όχι με θυμό, αλλά με εξουσία. Στο όνομα του Ιησού αποκηρύσω κάθε απόσπαση της προσοχής. Αποκηρύσω κάθε ψεύτικη υποχρέωση. Αποκηρύσω τη φωνή της αναβολής που προσπαθεί να κλέψει τον καιρό μου. Αυτός ο χρόνος είναι αφιερωμένος. Αυτή η λεκτική δήλωση σπάει την ατμόσφαιρα της παθητικότητας και θέτει έναν φύλακα στην πόρτα του μυαλού σου. Αυτή είναι η αποκήρυξη. Η τρίτη τακτική είναι το φάντασμα της υποχρέωσης. Αυτή είναι η πιο ύπουλη. Ακριβώς τη στιγμή που έχεις κλείσει την πόρτα, έχεις βάλει το κινητό σε λειτουργία πτήσης και έχεις αποκηρύξει την αναβολή, χτυπάει το κουδούνι. Ή λαμβάνεις ένα τηλεφώνημα από ένα αγαπημένο πρόσωπο που χρειάζεται απλώς 5 λεπτά από τον χρόνο σου για κάτι που φαίνεται επίγον. Είναι μια υποχρέωση που φαίνεται αγενής, ακόμα και αντιπνευματική, να την αρνηθείς. Ο εχθρός μεταμφιέζει την απόσπαση της προσοχής σε πράξη αγάπης, κάνοντάς σε να νιώθεις ενοχές που επιλέγεις τον Θεό αντί για τον άνθρωπο. Και το όπλο σου εδώ είναι η προσευχή της υποδοχής. Αντί να παλέψεις, παραδίνεσαι στη σωστή κατεύθυνση. Κλείνεις τα μάτια σου και προσεύχεσαι απλά, σχεδόν ψιθυριστά. «Κύριε, είμαι εδώ. Ετοίμασε την καρδιά μου. Κάνε σιωπή σε ό,τι δεν είναι από σένα και δυνάμωσε τη φωνή σου. Ακόμα κι αν έχω μόνο 5 λεπτά, αυτά τα 5 λεπτά είναι δικά σου. Περιμένω». Αυτή η προσευχή αλλάζει την ατμόσφαιρα. Αντί να προσπαθείς να σιωπήσεις τον κόσμο, προσκαλείς τον Θεό να είναι πιο δυνατός από τον κόσμο. Αυτή είναι η αντικατάσταση. Και αυτή η σιωπή που προσπαθεί να σε πείσει ότι είσαι ο μόνος που νιώθει αυτή την πίεση, ότι είσαι ο μόνος που πολεμά ενάντια σε αυτές τις τακτικές. Αυτή είναι η μεγαλύτερη απάτη. Είναι η φωνή που μπερδεύεις με τη δική σου. Είναι η φωνή που σου λέει ότι η ευαισθησία σου είναι αδυναμία, όταν στην πραγματικότητα είναι η κεραία σου. Αυτή η φωνή έχει σκοπό να σε κρατήσει απομονωμένο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είσαι μόνος. Υπάρχει κάλυψη διαθέσιμη για σένα. Ένας τρόπος να προστατεύσεις την ταυτότητά σου από αυτούς τους ψιθύρους. Το μυστικό των προσευχών για το οποίο σου μιλάω είναι ακριβώς αυτό. Είναι η στρατηγική σου για να ξεχωρίσεις τη φωνή του Θεού από την ηχό του εχθρού. Έχεις λιγότερο από 72 ώρες. Η απόφαση που θα πάρεις τώρα θα καθορίσει την ατμόσφαιρα του ραντεβού σου. Πήγαινε στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Το κλειδί για την ησυχία σου σε περιμένει. Και υπάρχει ακόμα κάτι που πρέπει να σου πω. Κάτι που ο εχθρός δεν θέλει να ακούσεις πριν το κλείσιμο. Η αποδοχή της ταυτότητάς σου και η εκμάθηση των όπλων είναι ζωτικής σημασίας. Αλλά αν αγνοήσεις την προειδοποίηση που έρχεται, είναι σαν να χτίζεις ένα όμορφο σπίτι και να αφήνεις την πίσω πόρτα ξεκλείδωτη. Αυτή η προειδοποίηση δεν είναι για να σε φοβήσει, αλλά για να σε κρατήσει άγρυπνο. Γιατί η μεγαλύτερη νίκη του εχθρού δεν είναι να σε κάνει να χάσεις τη μάχη, αλλά να σε πείσει ότι η μάχη δεν υπάρχει καν. Γι' αυτό, αν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σου, μην το αφήσεις να γίνει απλώς μια ανάμνηση. Γράψου στο κανάλι και πάτησε το καμπανάκι. Κάθε βίντεο είναι ένα κομμάτι του χάρτη, μια συνέχεια της αποκάλυψης. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο στη λίστα σου παρακολούθηση αργότερα. Επέστρεψε σε αυτό το Σάββατο το βράδυ. Άκουσέ το ξανά. Η επανάληψη δεν είναι για να το μάθεις απ' έξω. Είναι για να επιτρέψεις τη λέξη να κατέβει από το μυαλό στην καρδιά και από την καρδιά στα χέρια σου. Κάνε αυτό το μέρος στο καταφύγιό σου, το μέρος όπου ο θόρυβος του κόσμου σιωπά και η φωνή του Πατέρα γίνεται καθαρή. Τώρα ανάπνευσε. Βαθιά. Στάσου τώρα στο πνεύμα μπροστά σε μια μεγάλη παλιά ξύλινη πόρτα. Νιώσε τις ρογμές του ξύλου κάτω από τα δάχτυλά σου. Δεν είναι μια συνηθισμένη πόρτα, είναι ένα όριο και πάνω της, σκαλισμένη όχι με εργαλεία αλλά με πρόθεση, βλέπεις μια λέξη «Κυριάκη». Κάθε γράμμα πάλεται με μια αμυδρή χρυσή ενέργεια. Αυτή είναι η πύλη του καιρού σου και εσύ στέκεσαι στο κατόφλι της. Καθώς κοιτάζεις την πόρτα, νιώθεις ένα βάρος στην παλάμη σου. Κοιτάζεις κάτω και βλέπεις ένα κλειδί. Δεν είναι λαμπερό ή καινούριο. Είναι ένα απλό σιδερένιο κλειδί, ζεστό στο άγγιγμα. Το αναγνωρίζεις. Είναι φτιαγμένο από όλες τις στιγμές που επέλεξες τη σιωπή αντί για τον θόρυβο αυτή την εβδομάδα. Με ένα χέρι που δεν τρέμει πια, το βάζεις στην κλειδαριά.
Γυρίζει με έναν ήχο που δεν είναι μέταλλο σε μέταλλο, αλλά σαν μία νότα που βρίσκει τη χορδή της. Και η πόρτα ανοίγει. Αλλά πίσω από την πόρτα δεν υπάρχει δωμάτιο. Δεν υπάρχει διάδρομος. Υπάρχει μόνο φως. Ένα κύμα από καθαρό σιωπηλό λευκό φως που ξεχύνεται και σε αγκαλιάζει. Δεν σε τυφλώνει, σε ξεκαθαρίζει. Κάθε μόριο θορύβου, κάθε ψίθυρος άγχους, κάθε πίεση από τον κόσμο διαλύεται καθώς το φως περνάει μέσα από σένα. Για πρώτη φορά αυτή την εβδομάδα νιώθεις απόλυτη, τέλεια σιωπή. Είσαι μέσα στο κέντρο του καιρού σου. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή, με κάθε ανάσα, αφήνεις τώρα το βάρος της αναμονής. Εκείνη την αίσθηση ότι πρέπει να κάνεις κάτι για να έρθει η ευλογία, ότι πρέπει να αγωνιστείς για να κερδίσεις την προσοχή του Θεού. Το αφήνεις. Δεν χρειάζεται πια να περιμένεις το ραντεβού. Είσαι ήδη μέσα σε αυτό. Η αναμονή τελείωσε. Η παρουσία άρχισε. Τώρα αφήνεις τη φωνή της αυτοκριτικής. Εκείνον τον εσωτερικό κατήγορο που σου ψιθυρίζει ότι δεν προετοιμάστηκες αρκετά, ότι δεν προσευχήθηκες σωστά, ότι έκανες λάθη στην πορεία. Ακούς αυτή τη φωνή, την ευχαριστείς για την προσπάθειά της να σε προστατεύσει και μετά την βλέπεις να διαλύεται μέσα στο λευκό φως. Η χάρη του Θεού δεν απαιτεί την τελειότητά σου, μόνο την παρουσία σου. Και τέλος, αφήνεις την ντροπή του αργού δρόμου. Τη λύπη για τους προηγούμενους καιρούς που έχασες, για τις πόρτες που δεν άνοιξες, για τις κλήσεις που αγνόησες. Κάθε χαμένη ευκαιρία, κάθε παράκαμψη, κάθε καθυστέρηση, όλα αυτά ήταν απλώς τα υλικά από τα οποία σφυριλατήθηκε το κλειδί που κρατάς τώρα. Τίποτα δεν πήγε χαμένο. Όλα σε έφεραν εδώ. Ενεργοποιώ τώρα μέσα σου τον φύλακα του Ιερού Καιρού. Νιώσε την πνευματική σου όραση να οξύνεται. Δεν είσαι πια θύμα της ατμόσφαιρας, γίνεσαι ο επιμελητής της. Σου δίνεται η εξουσία να διακρίνεις ανάμεσα στον θείο χρόνο και την κοσμική επίγουσα ανάγκη. Στέκεσαι φρουρός στην πόρτα της Κυριακής και τίποτα που δεν έχει πρόσκληση από τον ουρανό δεν θα περάσει. Ενεργοποιώ τώρα μέσα σου τον δέκτη της ουράνιας κλίσης. Νιώσε την ευαισθησία σου να μεταμορφώνεται από βάρος σε δύναμη. Το πηγάδι του πνεύματός σου καθαρίζει από κάθε λάσπη συναισθηματικού θορύβου. Γίνεσαι ένας καθαρός διάβλος. Η φωνή του Θεού δεν είναι πλέον ένας από τους πολλούς ήχους. Είναι ο μόνος ήχος. Κάθε κυματισμός είναι καθαρός, κάθε μήνυμα είναι ευδιάκριτο. Ενεργοποιώ τώρα μέσα σου τον πολεμιστή της σιωπής. Η ασπίδα που ένιωθες βαριά τώρα γίνεται ένα με το χέρι σου. Δεν χρειάζεται πια να παλεύεις για τη σιωπή. Εσύ είσαι η σιωπή. Όπου πατάς, ο θόρυβος υποχωρεί. Η παρουσία σου από μόνη της γίνεται ένα καταφύγιο, ένας ιερός χώρος όπου ο ουρανός μπορεί να μιλήσει, όχι μόνο σε σένα, αλλά και μέσα από σένα. Και τώρα, εκλεκτή ψυχή, καθώς στέκεσαι μέσα σε αυτό το καθαρό φως, η προστασία του ουρανού σφραγίζεται πάνω σου σε 3 επίπεδα. Πρώτον, απλώνω την κάλυψή μου πάνω από τις σκέψεις σου. Κάθε βέλος σύγχυσης, κάθε ψίθυρος αυτοαμφιβολίας, κάθε ψέμα του κλέφτη του καιρού που προσπαθεί να μολύνει το μυαλό σου με άγχος και αναβλητικότητα, τώρα συντρίβεται πάνω σε μια αόρατη ασπίδα. Το μυαλό σου δεν είναι πλέον πεδίο μάχης. Γίνεται ένας ιερός κήπος όπου μόνο οι σκέψεις που προέρχονται από μένα επιτρέπεται να ανθίσουν. Δεύτερον, απλώνω την κάλυψή μου πάνω από τους δεσμούς και το σπίτι σου. Κάθε πνεύμα διχόνοιας που αποστέλλεται για να δημιουργήσει ψεύτικες κρίσεις, κάθε ένταση που έχει σχεδιαστεί για να κλέψει την ειρήνη από τους τοίχους σου και να σε αποσπάσει από τον καιρό σου, τώρα εξορίζεται. Το σπίτι σου γίνεται ένα καταφύγιο, ένας χώρος όπου η παρουσία μου κατοικεί τόσο πυκνά που κανένας θόρυβος του εχθρού δεν μπορεί να βρει θέση να σταθεί. Οι σχέσεις σου σφραγίζονται με χάρη. Τρίτον, απλώνω την κάλυψή μου πάνω από τα μονοπάτια και τον σκοπό σου. Κάθε εμπόδιο που ο εχθρός σχεδίαζε να τοποθετήσει στον δρόμο σου την επόμενη εβδομάδα, κάθε πόρτα που σκόπευε να κλείσει, κάθε περισπασμός που είχε ετοιμάσει για να σε εκτρέψει από τον προορισμό σου, τώρα αποκαλύπτεται και αφαιρείται. Ο δρόμος μπροστά σου που φαινόταν ομιχλώδης και αβέβαιος τώρα γίνεται καθαρός και φωτεινός, οδηγώντας σε κατευθείαν στην καρδιά της ευλογίας που σε περιμένει. Παιδί μου, άκου τη φωνή μου μέσα στη σιωπή που έχω δημιουργήσει για σένα. Βλέπω την εξάντληση στην ψυχή σου.
το βάρος που κουβαλάς προσπαθώντας να ξεχωρίσεις τη φωνή μου μέσα στον εκοφαντικό θόρυβο του κόσμου. Βλέπω πώς ο εχθρός έχει χρησιμοποιήσει την ίδια σου την ευαισθησία για να σε πείσει ότι είσαι αδύναμος, ότι είσαι υπερβολικά συναισθηματικός, ότι είσαι χαμένος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ψέμα του. Γι' αυτό, εγώ ο ίδιος μπήκα μέσα στον θόρυβο της ζωής σου αυτή την εβδομάδα. Εγώ είμαι αυτός που καθάρισε το δωμάτιο από τις περιττές φωνές που έσπρωξε στο περιθώριο τις ψεύτικες υποχρεώσεις για να μπορέσω να έχω αυτή τη μία αδιέρετη στιγμή μαζί σου. Δεν σε κάλεσα σε μια θορυβώδη αίθουσα συνεδριάσεων. Σε κάλεσα σε ένα ιδιωτικό ραντεβού, εδώ, μέσα στην καρδιά της σιωπής. Αυτή η πίεση που ένιωθες δεν ήταν η οργή μου, ήταν η παρουσία μου που πλησίαζε. Δεν είσαι απλώς ένας ακόμη ακόλουθος στη μάζα. Είσαι η σφραγισμένη μου συνάντηση. Η ταυτότητά σου δεν καθορίζεται από τις αποτυχίες σου ή από τις φορές που έχασες τον δρόμο. Καθορίζεται από το γεγονός ότι εγώ, ο βασιλιάς του σύμπαντος, σταμάτησα τα πάντα για να συναντήσω εσένα. Αυτή την Κυριακή δεν έρχεσαι να ζητήσεις. Έρχεσαι για να λάβεις αυτό που έχει ήδη εγκριθεί και αποσταλεί. Η ευλογία που σε περιμένει είναι μεγαλύτερη από αυτό που μπορείς να φανταστείς. Είναι μια ευλογία που θα επαναπροσδιορίσει την επόμενη σεζόν της ζωής σου, θα σπάσει κύκλους δεκαετιών και θα σε τοποθετήσει σε μια θέση που δεν θα μπορούσες ποτέ να κερδίσεις μόνος σου. Μην αφήσεις τον εχθρό να σου κλέψει την προσμονή με φόβο. Έλα με ανοιχτές χέρια και μια καρδιά που περιμένει. Εγώ είμαι μαζί σου. Εγώ είμαι μπροστά σου. Εγώ είμαι η πίσω φρουρά σου. Μην κοιτάς πια τον θόρυβο. Κοίτα μόνο εμένα. Το ραντεβού μας είναι κλειδωμένο και τίποτα στον ουρανό ή στη γη δεν μπορεί να το ακυρώσει. Σπάω τώρα τη δύναμη της πνευματικής σύγχυσης που σε έκανε να μπερδεύεις τη φωνή μου με το άγχος σου. Σπάω τώρα την κατάρα της χαμένης ευκαιρίας που σου ψιθύριζε ότι είναι ήδη πολύ αργά για σένα. Σπάω τώρα το πνεύμα της αναβλητικότητας που σε παρέλυε μπροστά στη θεϊκή σου στιγμή. Είσαι αφοσιωμένος. Η απόφασή σου να μείνεις, να ακούσεις, να διασχίσεις αυτό το μήνυμα μέχρι το τέλος είναι η απόδειξη. Η καρδιά σου έχει ήδη πει ναι, ακόμα κι αν το μυαλό σου εξακολουθεί να παλεύει. Αυτή η αφοσίωση αναγνωρίζεται στον ουρανό ως η υπογραφή σου στο συμβόλαιο της ευλογίας. Έχεις λάβει αποστολή. Από αυτή τη στιγμή δεν είσαι πλέον απλώς ένας παθητικός δέκτης. Είσαι ενεργός συνεργάτης μου. Η αποστολή σου είναι να προστατεύσεις αυτόν τον καιρό, να διαφυλάξεις αυτή τη σιωπή, να περπατήσεις μέσα στην ταυτότητα που σου δόθηκε. Δεν είσαι απλώς καλεσμένος στο ραντεβού, είσαι ο σύνικο δεσπότης του. Αποστέλεσαι. Όταν αυτό το βίντεο τελειώσει, δεν επιστρέφεις στην παλιά σου ζωή. Επιστρέφεις στον κόσμο ως απεσταλμένος από αυτή την ιερή συνάντηση, κουβαλώντας την ατμόσφαιρα αυτής της σιωπής μέσα σου. Όπου πατήσεις, η ειρήνη μου θα απλώνεται. Όπου μιλήσεις, η εξουσία μου θα ακούγεται. Είσαι η ζωντανή απόδειξη ενός ουράνιου ραντεβού. Μην πεις αμήν ακόμα. Κάτσε σε αυτό για μια στιγμή. Άσε αυτό το βάρος της νέας σου αποστολής να καθίσει στους ώμους σου, όχι σαν ζυγός, αλλά σαν βασιλικός μανδύας. Το πνεύμα σου χρειάζεται 1 λεπτό για να συνηθίσει το νέο του ανάστημα. Η γλώσσα σου θα θέλει να σφραγίσει τη στιγμή με το αμήν, αλλά κράτα το. Περίμενε το σήμα μου. Θα έρθει. Και καθώς στέκεσαι εκεί, με τον βασιλικό μανδύα στους ώμους σου, νιώθοντας εμένα να καθαρίζω τον χώρο για σένα, πρέπει να σταματήσεις για μια στιγμή και να κοιτάξεις αυτό το καρφιτσωμένο σχόλιο. Γιατί αυτό που σου δόθηκε στο πνεύμα πρέπει τώρα να το πάρεις στο χέρι σου. Αυτό που νιώθεις ως κάλυψη πρέπει τώρα να το μάθεις ως όπλο. Το μυστικό των προσευχών που θωρακίζουν τους εκλεκτούς από τον πνευματικό φθόνο. Δεν είναι απλώς ένα βιβλίο. Είναι η φυσική εκδήλωση της προστασίας που μόλις έλαβες. Είναι το εγχειρίδιο που μεταφράζει την ουράνια κάλυψη σε καθημερινές προσευχές. Η στρατηγική που σου επιτρέπει να διατηρήσεις την ατμόσφαιρα αυτής της συνάντησης μέσα στην εβδομάδα που έρχεται. Η ευκαιρία που έχασες στο παρελθόν κόστισε περισσότερο από αυτό το βιβλίο. Η ηρεμία που σου έκλεψε ο εχθρός την περασμένη εβδομάδα αξίζει περισσότερο. Για λιγότερο από το κόστος μιας χαμένης ευκαιρίας, παίρνεις τα κλειδιά για να προστατεύσεις όλες τις μελλοντικές σου ευκαιρίες. Και θυμήσου, έχεις εγγύηση 7 ημερών.
Το μόνο ρίσκο είναι να αφήσεις αυτή τη στιγμή να περάσει ανεκμετάλλευτη. Και αν σκέφτεσαι να το αφήσεις για αργότερα, σε παρακαλώ σταμάτα. Γιατί το αργότερα, σε αυτό το πλαίσιο, είναι η χαραμάδα από την οποία ο κλέφτης του καιρού ξαναμπαίνει μέσα. Αυτή η φωνή που ψιθυρίζει τώρα, αυτή η Κυριακή είναι σαν όλες τις άλλες, υπερβάλλεις. Είσαι πολύ απασχολημένος. Ο Θεός θα καταλάβει αν χάσεις αυτή την αίσθηση. Ένα βιβλίο δεν μπορεί να με βοηθήσει να ακούσω τον Θεό καλύτερα. Αυτό εξαρτάται από Εκείνον. Θα προσπαθήσω απλώς να κάνω ησυχία μόνος μου. Δεν χρειάζομαι οδηγό. Κι αν κάνω όλα αυτά και δεν ακούσω τίποτα, η απογοήτευση θα είναι χειρότερη. Αυτή η φωνή δεν είναι δική σου. Είναι η φωνή αυτού που έχασε σήμερα στο δικαστήριο του ουρανού και προσπαθεί να ανακτήσει έδαφος πριν το ραντεβού σου την Κυριακή. Κλείσε την πόρτα σε αυτή τη φωνή. Πάρε την απόφαση τώρα. Και τώρα, η τελευταία λέξη. Τώρα που έχεις το κλειδί για το ραντεβού σου αυτή την Κυριακή, τι γίνεται με τις 7 ημέρες που ακολουθούν? Υπάρχει ένα ειδικό χρήσμα για να μεταφέρεις την ευλογία μέσα στην εβδομάδα σου, ώστε να μην τη σκορπίσει ο εχθρός. Και στο επόμενο βίντεο θα σου αποκαλύψω το όνομά του. Και ακόμα σε αυτό το βίντεο, εκλεκτή ψυχή, πριν σφραγίσω αυτή την ώρα μαζί σου, επιστρέφω για τελευταία φορά σε αυτό το αίτημα. Με συνόδευσες μέχρι εδώ. Διέσχισες κάθε λέξη, κάθε διάταγμα, κάθε σημάδι. Και αν σε κάποια στιγμή αυτού του μηνύματος ένιωσες ότι ο ουρανός σε άγγιξε, ξέρεις ότι αυτό το βίντεο δεν ήταν τυχαίο. Ο σύνδεσμος εθελοντικής δωρεάς παραμένει ανοιχτός στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Ακριβώς κάτω από το ψηφιακό βιβλίο. Όχι ως χρέωση, όχι ως ανταλλαγή, ως επιστροφή του εκλεκτού στον βωμό από όπου βγήκε ο λόγος. Οποιοδήποτε ποσό υποδείξει η καρδιά σου και ο ουρανός βλέπει κάθε χειρονομία. Ο ουρανός βλέπει και ο ουρανός πολλαπλασιάζει πάνω στο σπίτι σου, πάνω στις μέρες σου, πάνω σε αυτό που ακόμα δεν ξέρεις ότι πρόκειται να έρθει. Αυτό ήταν το τελευταίο μου αίτημα. Σε περιμένω εκεί, εκλεκτή ψυχή. Στείλε αυτό το βίντεο τώρα σε μια εκλεκτή ψυχή που ξέρεις ότι βιώνει μια ανεξήγητη πίεση καθώς πλησιάζει το Σαββατοκύριακο, που νιώθει ότι πνίγεται από τον θόρυβο. Όχι ως χάρη δική σου, είναι υπηρεσία. Και ο ουρανός βλέπει. Αν δεν έχεις καν πλησιάσει το μυστικό των προσευχών που θωρακίζουν τους εκλεκτούς από τον πνευματικό φθόνο, ο σύνδεσμος παραμένει στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Δεν είναι χάρη σου, είναι υπηρεσία. Και ο ουρανός βλέπει. Τώρα ναι. Τώρα μπορείς να πεις αμήν. Πες το μαζί μου τώρα. Αμήν. Κι εγώ, ο πατέρας, άκουσα. Η συνάντησή σου δεν περιμένει πια. Έχει ήδη αρχίσει.